Και πάλι ο Κωνσταντέλιας θα κρατήσει την μπάλα, θα μπει στην περιοχή, την έχασε από τον Ασλανίδη και έκανε και μια καταπληκτική τρίπλα πάνω στον Μπράουν Τόμας και βγάζει και το βόλο από την Κωνσταντέλιας με Ασλανίδη, πρώτη μονομαχία των δύο. Κωνσταντέλιας θέλει να κάνει την τρίπλα, ο Ασλανίδης έμεινε στη θέση του, έκανε βήματα πίσω. Εκμεταλλεύεται το χώρο και βγάζει μια πάσα για τον Ράφα Σουάρες, τρέχει ο Ασλανίδης και έχει μια πολύ καλή αντίδραση στην τρίπλα που επιχείρησε ο ακραίος Μπασπάου. Παίζει όλα για όλα ο Γιάννης Πετράκης. Ο Καρέλης εδώ τον σταματάει πάρα πολύ ωραίο ο Ασλανίδης. Πάσα στην περιοχή Γιουπιτάνα, κοντρόλ. Σέντρα δεν περνάει από τον Ασλανίδη. Μία δεν πέρασε από το Περνάρ, περνάει τώρα για το Μαντζίνι, κάλυψε ο Ασλανίδης. Get to the top, whoa, ooh, dang. I'm feeling myself, I had to go and count these buckets. They count me out cause now I'm stunting. Whoa, ayy, day, we pull out a stick. God, we said go let it hit. God, we said get him, I got him. I know the option, I spot him. Αυτός δεν εκτέλησε πρώτο χρόνο, έρχεται ο Λάρτσο να σουτάρει. Η επέμβαση από τον Ασλανίδη. Fight that fight for me. Ay, haters gon' hate like whoop. Shake them off like this. I could have shown like. Climate change, don't need lames. I need God. I make the sauce. I mean, yeah, glory to God. Shoot this game, I got range. What the fuck? No, we not. Climate change, don't need lames. I need God. I make the sauce. I mean, yeah, glory to God. Give me the turn, watch it up burn. Bleeding God. On my clothes, on my load, we won't stop. Play the game, hold your tongue, you'll get far. Either that or your pocket in the car. I did it for the kids like LeVar. Talking wild while the family ball. Hey boy, please chill. Why you keep it so real? Got the whole room laughing, and your face blue still. All that comes with the press is the pressure. So much for a deal. My boy just got rich, broke in with a meal. I feel your pain, forget the fame. I feel the flames, known from the climate change. You run it. Climate change, don't need lames. I need God. Και με το σφύριγμα ο Περάκης, εκτελεί ο Κόμπας στο πρώτο, δοκάρει ο Ασλανίδης και πάλι ο Στάνκοβιτς. Αργεντινός εκτελεί στο πρώτο δοκάρι, κεφαλιά, καταπληκτική επέμβαση και μάλιστα μπλοκάρισμα του Στάνκοβιτς στην προσπάθεια του Ασλανίδη.
Μιλούλης με Ασλανίδη στη μονομαχία. Ασλανίδης κρατάει μπάλα που φεύγει δεύτερο παίκτη. Προβολή. Έβγαλε μια ωραία πάσα για τον Ελίασον και παλιά κόντρα στην κίνηση που έκανε ο Πόνσε. Ασλανίδης. Άλφο ξανά για τον Ασλανίδη, τον στόπερ του Βόλου που βγήκε πιο μπροστά.